Και αυτή είναι η προσπάθεια μου που παίρνω διάφορα πρόσωπα μέσα από την Ελλάδα και προσπαθώ να τους βοηθήσω με άτομα από όλη την Ευρώπη. Βρισκόμαστε εδώ στις Βρυξέλλες σήμερα και αύριο μαζί με τους συναδέλφους μου προκειμένου να αναδείξουμε τα μεγάλα εργασιακά και πολύ σοβαρά προβλήματα εργασιακά που έχουμε, αλλά και το μεγάλο πρόβλημα της υπολειτουργίας του ίδιου του ναυπηγείου Σκαραμαγκά κυρίως, που ως ατμομηχανή της ναυπηγικής βιομηχανίας έχει επιφέρει η αρνητική του λειτουργία, τεράστιες αρνητικές επιπτώσεις σε όλο τον κλάδο και σε όλους τους άλλους συναδέλφους που δουλεύουν και στη ζώνη του περάματος. Συγκεκριμένα το ναυπηγείο Σκαραμαγκά αυτή τη στιγμή δουλεύει μόνο το έργο των υποβρυχίων και αυτό κάτω από μια ειδική σύμβαση με το πολεμικό ναυτικό, που οι εργαζόμενοι απασχολούνται, θα απασχοληθούν μάλλον για 1 χρόνο, 1,5 μέχρι να ολοκληρωθούν τα υποβρύχια και μετά η τύχη τους αγνοείται, και μάλιστα με μειωμένους μισθούς κατά 35% και χωρίς, και εδώ είναι το τρελό, το τραγικό, όπως θέλετε μπορεί να το κλάβει κάποιος, ότι δεν έχουν ασφάλεια αυτή τη στιγμή. Διότι το ίδιο το πολεμικό ναυτικό που φαίνεται ως εργοδότης τους δεν έχει πληρώσει τις εισφορές στο ΙΚΑ, με αποτέλεσμα να μην έχουν ασφάλεια. Γι' αυτό έχουν κάνει και μια επίκαιρη ερώτηση οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, προκειμένου να ασκηθεί μια πίεση να δοθεί λύση. Για 2 χρόνια που η εταιρεία του ναυπηγείου Σκαραμαγκά ήταν κλειστή τελείως, με απόφαση της ιδιοκτήτριας εταιρείας των Γερμανοαράβων, οι εργαζόμενοι προσέφηκαν στα δικαστήρια, δικαιώθηκαν για αυτά τα 2 χρόνια όλοι οι εργαζόμενοι να τους καταβληθούν τα δεδουλευμένα σαν να δουλεύανε. Παρά τις δικαστικές επιτυχίες, τα 2 χρόνια αυτά δεν έχουν πάρει ούτε 1 ευρώ παρά τις δικαστικές αποφάσεις. Σήμερα τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, όπως είναι γνωστό, από το 2008 έχει αποφασιστεί η διακοπή των εμπορικών δραστηριοτήτων και δεν εκτελούνται καθόλου εργασίες σε εμπορικά πλοία. Και όχι μόνο αυτό, αλλά δεν μπορούν να εκτελεστούν, δηλαδή το ναυπηγείο Σκαραμαγκά δεν μπορεί να κατασκευάσει ή να επισκευάσει ξένα πολεμικά πλοία άλλων χωρών. Αυτή δηλαδή ο περιορισμός της δραστηριότητας που ισχύει για 15 χρόνια είναι μια καταστροφή. Είναι, δηλαδή έχει μετατρέψει το ναυπηγείο από ένα ναυπηγείο ατμομηχανής σε ένα ναυπηγείο νεκροταφείο, με αποτέλεσμα να έχει συμπαρασύρει όλο τον κλάδο. Εμείς απαιτούμε, ζητάμε σαν εργαζόμενοι και απαιτούμε κυρίως ότι μέσα σε αυτή την καταιγίδα την οικονομική που έχουμε στη χώρα μας και τη μεγάλη ανεργία πρέπει να έρθουν άμεσα όλοι οι περιορισμοί που δεν επιτρέπουν στο ναυπηγείο Σκαραμαγκά να εκτελεί εμπορικές εργασίες, δηλαδή να κατασκευάζει εμπορικά και πολεμικά πλοία ξένων χωρών και κυρίως εμπορικά για ελληνικά συμφέροντα είτε ξένα. Εάν έρθουν αυτοί οι περιορισμοί, η ναυπηγική βιομηχανία θα ανασυγκροτηθεί, θα φέρει δουλειές στη χώρα μας και ο κλάδος θα επανεκκινηθεί. Ήρθαμε εδώ για να διατρανώσουμε το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε στη Θεσσαλονίκη από την Coca-Cola Ελλάδος, που εδώ και 13 μήνες είμαστε σε απεργιακές κινητοποιήσεις. Έχει κλείσει το εργοστάσιο στη Θεσσαλονίκη, όπως και άλλα εργοστάσια στην Ελλάδα. Έχει κλείσει 6 από τα 9 εργοστάσια, με τελευταίο κρούσμα το εργοστάσιο της Θεσσαλονίκης, και ήρθαμε εδώ για να αποδείξουμε το δίκαιο αγώνα μας, που δεν είναι άλλος από το να επαναλειτουργήσει το εργοστάσιο και να επιστρέψουμε στις δουλειές μας σε μια πολυεθνική που δεν της λείπουν τα κέρδη. Εμείς θέλουμε να επαναλειτουργήσει το εργοστάσιο, να μείνει εκεί από όπου ξεκίνησε, γιατί η εταιρεία έγινε μεγάλη και τρανή. Ξεκίνησε από τα εργοστάσια της το 1969 από την Ελλάδα, έχει φτάσει σε 28 χώρες από τα κέρδη αυτής της Ελλάδος, και τώρα στα δύσκολα
ξέχασε πολύ εύκολα από εκεί που πρώτο ξεκίνησε και από εκεί που έβγαλε μεγάλα κέρδη, και εμείς λέμε ότι να παραμείνει στην Ελλάδα όπως δηλώνει και να έχει και εργαζόμενους. Δεν είμαστε απικία καταναλωτών. Εμείς βγήκαμε προς τα έξω με τον μποϊκοτάζ, γιατί όλα αυτά τα κάνει, είδαμε, για το περισσότερο κέρδος. Δεν τις λείπουν τα κέρδη. Και βγήκαμε εκεί που πονάει, για να δώσουμε να καταλάβει στον κόσμο, στο καταναλωτικό κοινό, και πάντα λέμε μέχρι να ξαναλειτουργήσει το εργοστάσιο ότι για να έχει στην Ελλάδα καταναλωτές πρέπει να έχει και εργαζόμενους. Δεν είμαστε απικία καταναλωτών, παίρναμε δεκάδες βραβεία στο εργοστάσιο που εργαζόμασταν τόσα χρόνια. Βγήκαμε πολλές φορές πρώτο εργοστάσιο σε απόδοση εργαζομένων. Την τελευταία χρονιά που μιλάμε, το 2013, υπογράψαμε συνολική σύμβαση που μιλούσε ότι για το 2013 τουλάχιστον δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα, και ξαφνικά μετά από 2 μήνες ήρθαν και τελείως απαράδεκτα κλείσαν το εργοστάσιο. Γι' αυτό, αφού τα κάνουν για το περισσότερο κέρδος, γι' αυτό λέμε όσο είναι κλειστό το εργοστάσιο, το δικό μας και τα υπόλοιπα στην Ελλάδα, προτρέπουμε τον κόσμο να κάνει μποϊκοτάζ, και εδώ να πούμε ότι τον ευχαριστούμε πολύ για αυτό που κάνει ως τώρα και την τεράστια συμπαράσταση που μας δείχνει.